Χαίρετε κυρίες και κύριοι και καλή σας εβδομάδα. Παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Άστρα. Σοκ και θλίψη έχει προκαλέσει η αυτοκτονία ενός 13χρονου αγοριού στα Κάτω Πατήσια στην περιοχή του Κολονού. Ο Μάκης Παναγιωτόπουλος βρέθηκε απαγχωνισμένος από τους γονείς του μέσα στο διαμέρισμα που διέμεινε η οικογένεια και οι σκηνές που ακολούθησαν είναι απερίγραπτες. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν, ο 13χρονος αθλητής του Πακρατίου φέρεται να συμμετείχε στο δημοφιλές εφηβικό παιχνίδι της διαδικτυακής πλατφόρμας TikTok Blackout Challenge, στο οποίο οι συμμετέχοντες καλούνται να προκαλέσουν ασφυξία στον εαυτό τους μέχρι να χάσουν προσωρινά τις αισθήσεις τους και μετά να ανεβάσουν το βίντεο. Σε κατάσταση σοκ είναι οι γονείς του 13χρονου στα Κάτω Πατήσια. Το βράδυ της Παρασκευής βρήκαν απαγχωνισμένο το 13χρονο γιο τους μέσα στο δωμάτιό του. Ήταν αθλητής του Παγκρατίου και το Σαββατοκύριακο θα συμμετείχε στους πανελλήνιους αγώνες στο Λουτράκι. Η αστυνομία εξετάζει αν το παιδί συμμετείχε στο διαδικτυακό παιχνίδι Blackout Challenge. Πρόκειται για το φωνικό παιχνίδι της πλατφόρμας TikTok. Το κινητό αναμένεται να δώσει απαντήσεις για τα αίτια της τραγωδίας. Συγκλονισμένος είναι και ο προπονητής του. Μαζί του λίγες ώρες πριν το τραγικό τέλος είχαν βρεθεί. Είναι μόνο θρήνος, μια ανίποτη θλίψη. Ο Μάκης ήταν αδυνατό παιδί. Τους έχω μεγαλώσει και αυτόν και τον αδελφό του από 5 χρονών. Μια εξαιρετική οικογένεια. Μια μητέρα που μεγάλωσε τα παιδιά της με αξίες. Είχαμε προπόνηση την Τετάρτη και ήταν ένα ευχάριστο παιδί. Μέσα στο γέλιο δεν είχε κάτι να τον αποσχολεί. Την Παρασκευή τον πήρα τηλέφωνο και μου είπε ότι τρώνε με τη μητέρα του και τον αδελφό του και περιμένουν να πάνε στους αγώνες. Ο ίδιος έμαθε για την τραγική κατάληξη όταν το Σάββατο πρωί περίμενε το παιδί στο Λουτράκι για τους πανελλήνιους αγώνες. Μας πήραν τηλέφωνο και μας είπαν ότι ο Μάκης κρεμάστηκε και είναι νεκρός. Μπήκε η μητέρα του στο δωμάτιο και τον είδε κρεμασμένο από την κουκέτα και δίπλα στο κινητό του. Κανείς δεν γνωρίζει αν ο θάνατος του οφείλεται στο Blackout Challenge. Αυτό το διαδικτυακό παιχνίδι ενθαρρύνει τους συμμετέχοντες να προκαλέσουν ασφυξία στον εαυτό τους. Χρησιμοποιούν κορδόνια ή καλώδιο μέχρι να χάσουν προσωρινά τις αισθήσεις τους. Το τραβούν σε βίντεο και συνέχεια το ανεβάζουν στο TikTok. Δεν υπάρχουν πραγματικά λόγια για αυτό το απίστευτο περιστατικό. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, να αλλάξουμε θέμα. Στη Λάρισα, μεγάλη ήταν η συμμετοχή στις εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ιδιαίτερα ικανοποιημένα εμφανίζονται τα τοπικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ από την συμμετοχή στις ισοκομματικές εκλογές του κόμματος. Σε πολλά εκλογικά κέντρα σημειώθηκαν ουρές από ανθρώπους που θέλησαν να λάβουν μέρος στη διαδικασία, ενώ όπως επισημαίνουν τα στελέχη του κόμματος, 2 στα 3 μέλη που προσέρχονται στην κάλπη είναι νέα. Μετά τη χθεσινή εκλογική διαδικασία, πραγματοποιήθηκε στη Λάση για την νέα κεντρική επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ την πρώτη ακατέκτηση, ο Βασίλης Ζωγράφος λαμβάνοντας 451 ψήφους, ενώ από εκεί και έπειτα οι επόμενες θέσεις αποτελούν γυναικεία υπόθεση. Ειδικότερα, οι τρεις επόμενες θέσεις ανήκουν σε τρεις γυναίκες που ξεχώρισαν με την ψήφο που έλαβαν η Ζωή Ακριβούλη με 344, η Ερημιώνη Μαγάλιο με 306 και η Ελένη Σδράλη με 249, σύμφωνα με καταμέτρηση και των Σταυρών. Την πεντάδα συμπληρώνει και ο δεύτερος άνδρας, ο Άρης Αγραφιώτης με 234. Δίνουμε ψήφο εμπιστοσύνης στον Αλέξη τον Τσίπρα για να αλλάξει το πολιτικό σκηνικό. Ήδη η προσέλευση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Είναι ενθαρρυτική. Καλούμε τον κόσμο μέχρι τις 8 το βράδυ να έρθει, να στείλει το λογαριασμό συστημένο. Να στείλει το λογαριασμό του ρεύματος, το λογαριασμό του φυσικού αερίου. Μήνυμα πολιτικής αλλαγής 15η Μαΐου. Είναι μια ευκαιρία εγγραφής νέων μελών και είναι και μια διαδικασία μέσα. Προσέξτε, εμείς δεν θέλουμε περαστικούς στο δρόμο, ελάτε να ψηφίσετε. Θέλουμε ανθρώπους που αύριο θα είναι ενεργοί και συμμέτοχοι στην αλλαγή της κατάστασης στη χώρα. Να σημειωθεί ότι ο Αλέξης Τσίπρας στην Περιφερειακή Ενότητα Λάρισας έλαβε 2.149 ψήφους. Φαίνεται ότι το ΣΥΡΙΖΑ το βράδυ της 8 η ώρα που θα κλείσουν οι κάλπες θα είναι ένα κόμμα ισχυρό, ένα κόμμα πραγματικά και οργανωτικά αντάξιο του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης. Σήμερα τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, οι φίλοι και όλοι οι δημοκράτες πολίτες έρχονται, προσέρχονται στις κάλπες, ούτως ώστε να στηρίξουν, να ψηφίσουν τον πρόεδρο τον Αλέξη Τσίπρα και βέβαια και ένα πρωτόγνωρο σχέδιο που αφορά πλέον νέες διαδικασίες όσον αφορά την ανάδειξη των μελών της Κεντρικής Επιτροπής. Όλοι οι δημοκράτες πολίτες συμμετέχουν σε αυτή τη μεγάλη γιορτή της δημοκρατίας που είναι πλέον αναγκαίο για τη χώρα και επιβλημένο ούτως ώστε να έχουμε μια πολιτική αλλαγή. Να σημειωθεί ότι μέσα στην ημέρα θα ανακοινωθούν και τα 300 μέλη της νέας Κεντρικής Επιτροπής.
Μεγάλη ήταν η συμμετοχή και εγγραφή νέων μελών και στη Μαγνησία. Στο ρεπορτάζ του Βασίλη Μπαντίδη που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε τι έβγαλε η κάλπη του ΣΥΡΙΖΑ στη Μαγνησία. Πρώτος σε ψήφους αναδείχθηκε για την Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ στη Μαγνησία ο Σταύρος Κατσούρας, ενώ ακολουθούν ο Φώτης Λαμπρινίδης, που προέρχεται από τον ευρύτερο χώρο της κεντροαριστεράς και εντάχθηκε στους κόλπους του κόμματος μετά το κίνημα αλλαγής. Στην τρίτη θέση η Ρίτσα Μέμτσα και στην τέταρτη θέση ο Άκης Καλαμαράς, προερχόμενος επίσης από την νεολαία Πασόκ στο παρελθόν. Γεγονός που αποδεικνύει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία μεταμορφώνεται σε ένα ανοιχτό κόμμα, ξεπερνώντας τις παλιές παθογένειες. Την πέμπτη θέση καταλαμβάνει η Βανέσα Κατσαρδί. Η κάλπη του Βόλου πάντως έβγαλε τους εξής. Αντωνιάδης 35, Ζόγας 23, Καλαμαράς 83, Κατσαρδί 61, Κατσούρας 44, Λαμπρινίδης 92, Μέμτσα 26, Παπαρούνας 23, Παπαθανασίου 18, Σταμπουλής 44. Για την κάλπη της Νέας Ιωνίας, Αντωνιάδης 10, Ζόγας 11, Καλαμαράς 8, Κατσαρδί 15, Κατσούρας 145, Λαμπρινίδης 21, Μέμτσα 141, Παπαθανασίου 6, Παπαρούνας 56, Σταμπουλής 9. Πάνω από 1.100 πάντως νέα μέλη εγγράφησαν για να ψηφίσουν στις εσωκομματικές εκλογές που έλαβαν χώρα και στη Μαγνησία χθες Κυριακή. Η ευχαριστήρια ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ Μαγνησίας και της Νεολαίας καταδεικνύει ότι υπήρξε συμμετοχή. Καλούμε όλους τους πολίτες, τους συμπολίτες μας να έρθουν να ψηφίσουν, στην κάλπη του Προέδρου για τον Αλέξη τον Τσίπρα, να δώσουμε ένα πολιτικό μήνυμα στην κυβέρνηση, να δώσουμε ένα πολιτικό μήνυμα αλλαγής, αυτό που χρειάζεται ο τόπος μας. Πραγματικά έχουμε μεγάλη συμμετοχή, το βλέπετε κι εσείς, ήδη από το πρωί υπάρχει μια πολύ καλή ροή, πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, καινούργια πρόσωπα. Θα πάει καλά. Θα έχουμε καλύτερη γύρωση με την κοινωνία. Είναι πολύ σημαντικό για μας η μεγαλύτερη συμμετοχή του κόσμου να μας δώσει και τη μεγαλύτερη γύρωση με την κοινωνία. Σήμερα ξεκίνησε από νωρίς η ψηφοφορία, από τις 8 η ώρα το πρωί. Ήδη έχουν ψηφίσει πάρα πολύς κόσμος, ειδικά στην κάλπη του Προέδρου, που είναι 9 μέλη. Η συμμετοχή μας εντυπωσιάζει και εμάς, εκτιμούμε ότι θα είναι πολύ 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 μεγάλη. Στην επάνω κάλπη στο εκλογικό κέντρο ψηφίζουν τα παλαιά μέλη, όπου και εδώ η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη και ψηφίζεται και η Κεντρική Επιτροπή του Κόμματος. Με την πρωτοτυπία, όπως είπαμε και τις άλλες φορές, ότι ψηφίζουν όλα τα ενεργά μέλη που είναι στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Ματθαίος Δραμητινός, συντονιστής ΣΥΡΙΖΑ Μαγνησίας, δήλωσε στην τηλεόραση Άστρα την ικανοποίησή του από τη συμμετοχή στις χθεσινές εκλογές. Να τον ακούσουμε. Ο συντονιστής του ΣΥΡΙΖΑ στη Μαγνησία, κύριος Δραμητινός, αναφέρθηκε στην επόμενη μέρα από την εκλογική διαδικασία και ευχαρίστησε τον κόσμο για τη συμμετοχή. Σύμφωνα με τον τοπικό ΣΥΡΙΖΑ, εγγράφηκαν 1.100 νέα μέλη, ενώ στην ψηφοφορία συμμετείχαν και μεγαλύτερη ηλικία καθώς και πολύ πιο μικροί, όπως έφηβοι. Στο νομό Μαγνησία στήθηκαν πάντως 11 εκλογικά κέντρα. Το ζητούμενο για τον κύριο Δραμητινό είναι επόμενη μέρα όμως για ολόκληρη τη χώρα και τους Έλληνες πολίτες, ώστε να φύγει η κυβέρνηση Μητσοτάκη που τους έχει οδηγήσει στο τέλμα, όπως επεσήμανε χαρακτηριστικά, και να δοθεί ευκαιρία σε νέους ανθρώπους, αλλά και στον ΣΥΡΙΖΑ να αναλάβει ξανά τις τύχες και τα ενία διακυβέρνηση της χώρας. Γενικώς ως νομαρχιακοί είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι το πώς διεξήχθηκαν οι εκλογές και πώς εξελίχθηκαν οι εκλογές. Είχε γίνει εξαιρετική προετοιμασία και θα ήθελα και από μέσω εσάς να ευχαριστήσω και όλα τα μέλη που βοήθησαν στις εφορευτικές επιτροπές. Μην ξεχνάτε ότι ήταν 25 εκλογικά τμήματα σε όλη τη Μαγνησία. Πολλοί φύγαν από το Βόλο και βοήθησαν και περιφερειακά μέρη, οπότε υπήρχε μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση. Από τον τοπικό ΣΥΡΙΖΑ, η εκλογική διαδικασία χαρακτηρίστηκε ως ημέρα χαράς για την αριστερά και τη δημοκρατία. 1.700 ανθρώπους ουσιαστικά που έχουν μπει και είναι ενεργά μέλη του ΣΥΡΙΖΑ πλέον. 1.200 μόνο γράφτηκαν εχθές και αυτό θεωρείται εξαιρετική επιτυχία γιατί ήταν πολύ παραπάνω από τις προσδοκίες μας. Ο κόσμος σύρεε στα εκλογικά κέντρα, τα δείξατε και εσείς στις σκηνές που αναμεταδώσατε χθες. Με πολύ χαρά, εν τέλει μετατράπηκαν αυτές οι εκλογές και σε ένα πανηγύρι. Το σημαντικό πολιτικό μήνυμα όμως είναι το ότι αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα από τα μεγαλύτερα κόμματα σε αριθμό μελών και στην Ελλάδα και αριστερό σε όλη την Ευρώπη, έτσι. 172.000 μέλη αριθμοί και μην ξεχνάτε ότι το 2015, στις εκλογές του 2015 ήταν 30.000 μέλη.
Σοβαρό τροχαίο με καραμπόλα 4 φορτηγών συνέβη το πρωί στη Λάρισα. Το τροχαίο σημειώθηκε λίγο πριν τις 11 το πρωί στον περιφερειακό δρόμο πίσω από το Αλκαζάρ, κάτω από διευκρίνιστες έως στιγμής συνθήκες. Στο σημείο έσπευσαν ασθενοφόρα του ΕΚΑΠ, καθώς και δυνάμεις της πυροσβεστικής για τον απεγκλωβισμό του ενός τραυματία, ο οποίος μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο. Μια απίστευτη καραμπόλα με 4 νταλίκες σημειώθηκε για τις 11 το πρωί στον περιφερειακό του Αλκαζάρ, όταν για άγνωστο λόγο και ενώ ήταν σταθεμένες σε κόκκινο σημαντικότητα 3 νταλίκες, μια τέταρτη έπεσε πάνω τους για άγνωστο λόγο. Δεν σταμάτησε με αποτέλεσμα τραυματιστεί ο οδηγός της, ευτυχώς ελαφρά, ενώ και οι υπόλοιποι της οδηγοί δεν έπαθαν το παραμικρό. Στο φανάρι κόκκινο ήμασταν σταματημένοι και ξαφνικά ήρθε από πίσω και έπεσε. Τον πήρε ο ύπνος. Έτσι είπε. Στο σημείο αμέσως έσπευσε ασθενοφόρο αλλά και άνδρες πυροσβεστικής για να συνδράμουν για τον απεγκλωβισμό του οδηγού της Νταλίκας. Ο πρώτος είμαι. Ο κύριος ύψε επάνω μου. Ήμασταν και οι δύο σταματημένοι στο φανάρι και ήρθε ο ένας πίσω από τον άλλον και χτυπούσαν ένα μπαμ και με τράβηξαν μπροστά μόνο. Με σύρανε αρκετά. Δεν ήμουν πολύ. Γύρω στα 5-6 μέτρα. Δεν με σύρανε και πολύ. Γιατί ήμουν προνεδρισμένος καλά. Και φορτωμένος ήμουν. Σταματημένος ήμουν και έπεσε ο κύριος από πίσω μου. Κοιμήθηκε. Ακούσατε φρενάρισμα κάτι? Τίποτα, όχι, απλά έπεσε από πίσω. Να σημειωθεί πως το ρεύμα του περιφερειακού από το Αλκαζάρ προς τη Νέα Σμύρνη παρέμενε κλειστό για αρκετή ώρα έως όταν απομακρυνθούν και οι νταλίκες. Ενώ για τα ακριβή έτη τροχαίου ατυχήματος διενεργείται έρευνα από την τροχαία Λάρισας. Καταπέλτης εισαγγελέας για τον Μπάμπη Αναγνωστόπουλο, ο οποίος δολοφόνησε τη σύζυγό του Καρολάιν Κράουτς στις 11 Μαΐου του 2021 στα Γλυκά Νερά. Πρότεινε την ενοχή του χωρίς κανένα ελαφρυντικό. Ο φόνος έγινε διασήμαντον αφορμή. Κοίμησε το παιδί και ανέβηκε να σκοτώσει. Θεία δίκη ότι δεν έβγαλε το ρολόι της Καρολάιν. Σταμάτησε μόνο όταν πέτυχε τον σκοπό του, είπε εισαγγελέας της έδρας του μεικτού ορκωτού δικαστηρίου της Αθήνας. Κόλαφος είναι ο εισαγγελέας της έδρας του μεικτού ορκωτού δικαστηρίου της Αθήνας για τον Μπάμπη Αναγνωστόπουλο, ο οποίος δολοφόνησε σύζυγό του Καρολάιν Κράουτς στις 11 Μαΐου του 2021 στα Γλυκά Νερά. Ο φόνος έγινε διασήμαντον αφορμή, είπε η εισαγγελέας για τον κατηγορούμενο και επεσήμανε πως ο 33χρονος κατέστησε το παιδί του μέρος της σκηνής του εγκλήματος, ώστε να φύγει η προσοχή των αστυνομικών από εκείνον όταν μπήκα στη μεζονέτα του ζευγαριού. Τα γεγονότα είναι αυταπόδεικτα, εκοφαντικά και δεν αφήνουν περιθώριο ότι ο κατηγορούμενος είναι αυτούργος των πράξεων που τοποδόθηκαν, είπε η εισαγγελέας και συνέχισε αναφέροντας μεταξύ άλλων τα εξής. Ο κατηγορούμενος σταμάτησε μόνο όταν πέτυχε το σκοπό του. Όταν ξεκίνησε να φράσει τις αεροφόρους οδούς, ένιωθε το αίσθημα της αγωνίας και της ασφυξίας του θύματος. Μπροστά στα μάτια του εξελίχθηκαν τα ασφυκτικά συμπτώματα. Στα 3 λεπτά η νέκρωση του εγκεφάλου και στα 5 το τέλος της ζωής. Είχε χρόνο να κάνει πίσω. Είναι μεγάλος χρόνος το 1 λεπτό, αν ήθελε να αναστρέψει κάτι. Στον κατηγορούμενο δεν λειτουργήσε καμία αναστολή. Η περιγραφή του κατηγορούμενου ουσιαστικά ήταν κατασκευασμένη στη δική του εκδοχή για να ενισχύσει την εκδοχή του περί λάθους. Είπε για αναγκαλισμό όχι εύστοχος όρος, μόνο να δεχθούμε ότι ήταν ένας αναγκαλισμός θανάτου. Μας είπε ότι σταμάτησε όταν ένιωσε ότι ήταν λιπόθυμη. Την πλάκωσε με όλο το σώμα για να διασφαλίσει ότι δεν θα αντιδράσει. Η Κάρολαϊν δεν ήταν όρθια και δεν κινούνταν στο χώρο. Η κίνηση που καταγράφηκε στο ρολόι της ήταν από την κίνηση των χεριών της. Ένιωθε κάθε στιγμή ότι βρισκόταν σε επιθανάτη αγωνία. Σταμάτησε μόνο όταν πέτυχε τον σκοπό του. Δεν έκανε τίποτα για να αναστρέψει την κατάσταση. Ευτυχώς ο κατηγορούμενος δεν σκέφτηκε να αφαιρέσει το έξυπνο ρολόι από το χέρι της Κάρολαϊν και αυτό είναι θεία δίκη. Για τον δικαστή, η κυρία Σπηλιοπούλου είπε ότι το άτομο βρισκόταν σε κατάσταση μεγάλου στρες. Όλο αυτό λειτουργήσε 6 λεπτά. Κατά τον δικαστή, ο θάνατος ήταν αγωνιώδης και ακαριαίος. Η εισαγγελία τέλος ζήτησε να απορριφθεί το αίτημα του κατηγορούμενου ότι τέλεσε το έγκλημα νευρασμού ψυχικής ορμής. Η εισαγγελέας ανέφερε ότι ο κατηγορούμενος δυναμίτησε την περασπιστική του γραμμή. Τέλος, όπως τόνισε, ζήτησε να κριθεί ένοχος. Τέλεσε τα εγκλήματα που κατηγορείται. Να απορριφθεί ότι τέλεσε την ανθρωποκτονία σε κατάσταση βρασμού. Μια νέα τραγική ιστορία με άστεγο, ο οποίος κοιμόταν σε ένα τσουβάλι στο προάβλιο του Αγίου Νικολάου στο Βόλο, φέρνει στο φως με ανακοίνωσή του ο Σύλλογος Συμπαραστάσεως Κρατουμένων Εσταυρωμένων, ζητώντας παρέμβαση των κοινωνικών υπηρεσιών για την αντιμετώπιση των ολοένα αυξανόμενων περιστατικών. Ντροπή για τις κοινωνικές υπηρεσίες της πολιτείας αποτελεί εικόνα συνανθρώπου μας που κοιμόταν στον προάβλιο χώρο του Αγίου Νικολάου στο Βόλο. Η ημέρημνα της πολιτείας φέρεται ότι έχει χαθεί στην προκειμένη περίπτωση, με συνέπεια ο συνάνθρωπος να αντιμετωπίζει προβλήματα υγείας και να βρίσκεται βοήθητος στα σκαλοπάτια του ναού.
Το περιστατικό με άστοχο που κοιμόταν στο δάπεδο του Αύγειου χώρου του Μητροπολιτικού Ναού Αγίου Νικολάου περιέγραψε τοποθετούμενο στις τηλεοπτικές κάμερες ο επικεφαλής του Εσταυρωμένου της δομής της τοπικής εκκλησίας Πατέρας Θεόδωρος Μπατάκας, καθώς και τις ενέργειες που έγιναν για τη φροντίδα του ανθρώπου. Ήρθα να λειτουργήσω στον Άγιο Νικόλαο, ήταν 7 παρά περίπου, και ερχόμενος από την είσοδο του προαυλίου, είδα κάπως σαν ένα μπόγο με ρούχα πεταμένα. Πλησιάζω και βλέπω έναν άνθρωπο να κοιμάται πάνω σε ένα τσουβάλι. Το μισό τσουβάλι του είχε ως στρώμα και το άλλο μισό λιγότερο. Ήταν σκεπαστή δηλαδή, όλη η πλάτη του ήταν γυμνή. Εκεί τη στιγμή μπήκα στο ναό, πήρα τους νεοκόρους ένα σεντόνι και τον σκέπασα. Δεν τον ξύπνησα τον άνθρωπο. Δεν μπορούσε παιδιά να πάρει τα πόδια του. Ήταν ψυχιατρικά ασθενής, είχε και άλλες ασθένειες. Το μόνο που μπόρεσα να το πω είναι να πάει στο κέντρο διαχείρισης της Μητροπόλεως μας, να τον ντύσουν και μετά να πάει στην ξενοδοχεία, αφού πλήρωσα βέβαια τα χρήματα στον ίδιο να πάει να κοιμηθεί. Το μόνο που έκανα και σκέφτηκα την ώρα εκείνη, ειδοποίησα τους αρμόδιους της ελληνικής αστυνομίας, κρατήσαν τα στοιχεία του και στη συνέχεια πρέπει να μίλησαν με τον ξενό αστέγων του Δήμου Βόλου. Ενδιαφέρθηκαν μένα, δεν μπορούσαν να το βρουν πουθενά. Ο πατήρ Θεόδωρος αναφέρθηκε πάντως και στην ψυχολογία των συγκεκριμένων ανθρώπων, καθώς δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις με άστεγους, οι οποίοι πολλές φορές βρίσκονται να κοιμούνται κοντά στον Άγιο Νικόλαο. Όλοι αυτοί είναι σαν πουλιά που έρχονται και φεύγουν. Δεν μένουν σε ένα σημείο. Πίσω πάντοτε υπάρχει ένα ψυχιατρικό πρόβλημα. Και όταν βλέπεις έναν άνθρωπο που δεν έχει διάθεση να πληθεί, δεν μπορεί να κάνει και τίποτε άλλο. Το χειρότερο είναι να βλέπεις νέα παιδιά ή νέα κορίτσια να κοιμούνται στον Άρθικα ή σε κάποια σημεία εδώ. Πριν από καιρό είδα εκεί πίσω στο ιερό άλλο να κοιμάται με αυτόν τον τρόπο. Αλλά και ήταν και αλκοολικός και ένας άνθρωπος ο οποίος ενώ είχε σπίτι στο χωριό του, το άρεσε να ζει εδώ στην πόλη, σε αυτή την κατάσταση. Σαφέστατα το θέμα είναι ιδιαίτερα σοβαρό και χτυπά καμπανάκι για την ανθρωπιά και ευαισθησία που πρέπει να επιδείξουν όλοι και να αναλάβει ο καθένας ξεχωριστά τις ευθύνες του. Σαν βόμβα έσκασε η είδηση για τη μείωση των αριθμών των εισακτέων στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Συγκεκριμένα στο Βόλο οι θέσεις θα μειωθούν κατά 500 άτομα, γεγονός που ανησυχεί τους υποψήφιους φοιτητές. Μειωμένος κατά 9.000 είναι φέτος ο αριθμός των εισακτέων στα πανεπιστήμια συγκριτικά με το 2021, ποσοστό που φτάνει στο μείον 12%. Μειωμένος κατά 9.000 είναι φέτος ο αριθμός των εισακτέων στα πανεπιστήμια συγκριτικά με το 2021. Στην πράξη αυτό σημαίνει ότι με τους υποψηφίους των πανελλαδικών που θα κοπούν λόγω της ελάχιστης βάσης εισαγωγής, οι νέοι που θα μείνουν εκτός ΑΕΗ φέτος θα φτάσουν σε τραγικούς αριθμούς. Πέρυσι έμειναν εκτός ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων σχεδόν 40.000 παιδιά, αριθμός που φέτος προφανώς και θα εκτοξευθεί, φαίνοντας σε απόγνωση μαθητές και γονείς. Πιο συγκεκριμένα το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων ανακοίνωσε τον αριθμό των εισακτέων ανά Πανεπιστημιακή Σχολή Τμήμα τις τελευταίες ώρες για το ακαδημαϊκό έτος 2022-23. Σε σχέση με πέρυσι, παρατηρείται τεράστια μείωση. Ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας αναφέρθηκε στις εξελίξεις που αφορούν σε κάθε περίπτωση και το συγκεκριμένο Πανεπιστημιακό Ίδρυμα. Στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας η μείωση είναι γύρω στους 500 φοιτητές. Εμείς φέτος είχαμε ζητήσει 3.500. Από το Υπουργείο έρχονται 500 και πέρυσι είχαμε ζητήσει, μας είχε στείλει 5.600. Η μείωση θεωρώ ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, ούτως ή άλλως, γιατί διαχρονικά όλα τα πανεπιστήμια ζητάνε μειωμένο και τα τμήματα των πανεπιστημίων ζητάνε μειωμένο αριθμό φοιτητών, αλλά ποτέ δεν υπήρξε μείωση των φοιτητών από οποιαδήποτε κυβέρνηση, συνεχώς υπήρξαν αυξήσεις. Η μείωση αυτή τη φορά, για τουλάχιστον στο 12%, θεωρούμε ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, διότι θα απαλλάξει πολλά τμήματα από ένα περιττό φόρτο φοιτητών, τον οποίο αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να υποστηρίξουν. Σύμφωνα πάντως με την ανακοίνωση του Υπουργείου, ο συνολικός αριθμός εισακτέων στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, στην ΑΣΠΑΙΤΕ και στις ανώτατες εκκλησιαστικές ακαδημίες, για το ακαδημαϊκό έτος 2022-23 ανέρχεται σε 68.394 άτομα. Στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας στην πόρτα της εισόδου θα δουν 499 φοιτητές λιγότεροι σε σχέση με το 2021. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο για να συζητήσουμε το θέμα που μόλις είδαμε αλλά και την πολιτική επικαιρότητα τον βουλευτή Μαγνησίας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τον κύριο Αλέξανδρο Μεϊκόπουλο. Καλησπέρα, σας ευχαριστούμε πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση.
Καλησπέρα κύριε Καραγιάννη, καλησπέρα σε όλο τον κόσμο και ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου απευθύνατε. Θα ήθελα καταρχάς να σχολιάσουμε το ρεπορτάζ που μόλις είδαμε για την μείωση των εισαγωγών στα ανώτατα ιδρύματα. Κοιτάξτε κύριε Καραγιάννη, είναι άλλο η πολιτεία να βρεθεί στο τραπέζι του διαλόγου με την πανεπιστημιακή κοινότητα προκειμένου να υπάρξει μια αναδιοργάνωση, αν θέλετε μπορείτε να το ονομάσετε, μια αναμόρφωση του συστήματος εισαγωγής στα πανεπιστημιακά ιδρύματα, και άλλο με πολιτικές αποφάσεις οι οποίες κρύβουν συγκεκριμένες σκοπιμότητες, να εργάζεσαι μεθοδικά εδώ και 3 χρόνια με μία και μόνο στρατηγική, δηλαδή τη σταδιακή συρρήκνωση της δημόσιας τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Διότι για άλλη μια φορά είδαμε να πιάνει τόπο, το ρητό, οι ανάγκες της αγοράς εργασίας, και αυτό σημαίνει στην πράξη για χιλιάδες οικογένειες, πριν καν εφαρμοστεί η ελάχιστη βάση εισαγωγής για την φετινή χρονιά, να υπάρχει ήδη μια μείωση 9.000 φοιτητών, 500 περίπου άτομα για το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, δήθεν προκειμένου πλέον τα τμήματα με το συγκεκριμένο αριθμό να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις ανάγκες της αγοράς εργασίας. Εγώ αυτό το ακούω πραγματικά βερεσέ. Νομίζω ότι υποκρύπτεται μια πολιτική στρατηγική από το Υπουργείο Παιδείας συρρήκνωσης συγκεκριμένων πανεπιστημιακών ιδρυμάτων. Αν δείτε, τα τμήματα που χάνουν φοιτητές είναι κυρίως μαθηματικές, οικονομικές, γεωπονικές σχολές, αλλά αντιθέτως πρημοδοτούνται τμήματα όπως οι νομικές, τμήματα πληροφορικής, οι τμήματα νομικής. Θεωρώ πως αυτός ο ανασχεδιασμός του τριτοβάθμιου ακαδημαϊκού χάρτη θα μπορούσε να έχει υγιή χαρακτηριστικά αν διαμορφώνονταν σε συνθήκες διαλόγου με την πανεπιστημιακή κοινότητα και βλέποντας πραγματικά το κάθε τμήμα στην κάθε περιοχή που εδρεύει, τι ανάγκες καλείται να εξυπηρετήσει. Αυτό θα ήταν κάτι υγιές, αλλά αυτό όμως που συμβαίνει είναι μια οριζόντια περικοπή φοιτητών από όλα τα τμήματα πανελλαδικά, προκειμένου είτε αυτοί να διοχετευτούν προς τα ιδιωτικά κολέγια, γιατί ταυτόχρονα, να μην το ξεχνάμε αυτό, έχουν αναβαθμιστεί τα επαγγελματικά δικαιώματα των αποφύτων των ιδιωτικών σχολών, σχεδόν έχουν εξομοιωθεί με τα δημόσια πανεπιστημιακά ιδρύματα από τη μία πλευρά, και από την άλλη το έχουμε δει, ας πούμε, και στην πράξη, ότι η συγκεκριμένη ελάχιστη βάση εισαγωγής επί της ουσίας από την προηγούμενη χρονιά πρημοδότησε κυρίως τις ιδιωτικές σχολές. Γιατί συνέβη αυτό, κύριε Καραγιάννη? Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει στην Ελλάδα μέχρι και σήμερα δημόσια μεταλλικιακή τεχνική κατάρτιση. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Συνεπώς, όλος ο κόσμος ο οποίος δεν εισάγεται στα πανεπιστήμια, απλούστατα όσοι έχουν την οικονομική δυνατότητα πάνε και απευθύνονται σε μια τεχνική σχολή στον ιδιωτικό τομέα. Αυτή είναι λοιπόν η πραγματικότητα, και νομίζω ότι επί της ουσίας η κυρία Κεραμέο σήμερα εμφανίζεται σαν μια υπουργός παιδείας, η οποία κρατάει απλά για άλλη μια χρονιά ένα μαχαίρι και κόβει επί της ουσίας εισακταίους από την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ο κύριος Συρίγος είπε πως δεν έχει νόημα να περάσει κάποιος με ένα ή με δύο. Δεν πρόκειται να το τελειώσει ποτέ. Άλλος ένας μύθος. Εγώ να ακούσω την κριτική του κύριου Συρίγου ότι όντως υπάρχει ένα ποσοστό εισακταίων, το οποίο βέβαια έχει και διαχρονικά χαρακτηριστικά, γιατί δεν συνέβη μόνο την τετραετία 15-19. Εδώ και δεκαετίες υπάρχει ένα ποσοστό ανθρώπων οι οποίοι εισάγονται, ας πούμε, με τέτοιου τύπου επιδόσεις στις πανελλήνιες εξετάσεις. Υπήρχαν τμήματα δηλαδή και υπάρχουν τμήματα που δέχονται τέτοιους εισακταίους. Η πλειοψηφία όμως, κυρία Καραγιάννη, των ανθρώπων που δεν εισάγονται ή δεν θα εισαχθούν λόγω της ελάχιστης βάσης εισαγωγής, οι επιδόσεις τους στις πανελλήνιες εξετάσεις δεν είναι του 2 και το 3. Γιατί την προηγούμενη χρονιά, να σας αναφέρω χαρακτηριστικά παραδείγματα που άνθρωποι με 15 και 14.000 μόρια και 16.000 μόρια και 17.000 μόρια δεν εισήχθησαν σε σχολές. Σε τμήματα φυσικής, σε τμήματα μαθηματικών, δεν εισήχθησαν ακριβώς λόγω της λειτουργίας της ελάχιστης βάσης εισαγωγής. Εκεί ποια είναι η απάντηση του κύριου Συρίγου? Δηλαδή, τι θα γίνει με αυτούς τους ακταίους? Δεν αξίζουν να μπουν στο πανεπιστήμιο με 17 και 16.000 μόρια? Μάλιστα. Τώρα, στο γεγονός της Κυριακής, στο μεγάλο γεγονός για την παράταξή σας, τις εκλογές, 172.000 έγραψε το κοντέρ στην προεδρική κάλπη. Τι σημαίνει αυτός ο αριθμός για τον ΣΥΡΙΖΑ και τι ακριβώς πετύχατε? Καταρχάς, κυρία Καγιάννη, αισθάνομαι την υποχρέωση, και είναι πραγματικά από καρδιάς το λέω αυτό, να ευχαριστήσω τους χιλιάδες ανθρώπους, δημόσια και όλες τους χιλιάδες ανθρώπους, κάθε ηλικίας, κάθε κοινωνικής καταγωγής, κάθε πολιτικής καταγωγής, δεν ήταν μόνο προοδευτικοί
πολίτες και αριστεροί άνθρωποι, υπήρχαν και δημοκρατικοί πολίτες, υπήρχαν και άνθρωποι που ξέρω ότι τα προηγούμενα χρόνια κυρίως εκφράστηκαν μέσα από τον κεντροδεξιό χώρο. Υπήρχε πάρα πολλοί λοιπόν κόσμος κάθε ηλικίας. Και η ιδιαίτερη ελπίδα για μας αποτέλεσε και η μεγάλη συμμετοχή της νέας γενιάς. Υπήρχαν άνθρωποι που 15 χρονών και πάνω μέχρι 25 και 30, οι οποίοι προσήρθαν μαζικά στην κάλπη να στηρίξουν τον πρόεδρο Αλέξη Τσίπρα. Όλο λοιπόν αυτόν τον κόσμο θέλω να τον ευχαριστήσω από καρδιάς για τη συμμετοχή του, γιατί επί της ουσίας μας τίμησε. Και ελπίζω πραγματικά, αν μας δοθεί ξανά η ευκαιρία και αναλάβουμε την διακυβέρνηση της χώρας, να μπορέσουμε να τον τιμήσουμε και εμείς με θετικές επιλογές, οι οποίες θα μπορέσουν, ας πούμε, να ανακουφίσουμε την κοινωνική πλειοψηφία. Συνεπώς, νομίζω ότι το στίχημα που έθεσε ο Αλέξης Τσίπρας την επαύριο των εθνικών εκλογών του 2019 σε ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι έχει πετύχει. Ποιο ήταν το στίχημα αυτό? Ότι το πρώτο που θα έπρεπε να κάνουμε είναι να στοιχηθεί η κομματική δυναμική του ΣΥΡΙΖΑ με την εκλογική, την κοινωνική του επιρροή. Δεν γινόταν δηλαδή ένα κόμμα του 3% με 30.000 μέλη να καταγράφει από το 2012 και έπειτα ποσοστά άνω του 28-29%. Συνεπώς, με κάποιον τρόπο έπρεπε ο κόσμος αυτός που ψήφισε τον ΣΥΡΙΖΑ σε όλες τις ψυχολογικές αναμετρήσεις και του έδωσε και τρεις φορές τη νίκη να εκφραστεί και μέσα στο οργανωμένο πολιτικό φορέα που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ Συνασπισμός Ρουφαστικής Αριστεράς. Συνεπώς, με τον τρόπο αυτό, με την επιδίωξη στρατηγική του Τσίπρα να μπορέσει, ας πούμε, αυτή τη φορά να ψηφίσει ο κόσμος και να γίνει ταυτόχρονα και μέλος του πολιτικού σχηματισμού, αυτομάτως ο ΣΥΡΙΖΑ ανανεώνεται, εξαπλασιάζει τις δυνάμεις του. Από το 2019 και μέχρι το 2022 φτάνουμε πλέον τα 170.000 μέλη, οργανωμένα μέλη, ενεργά μέλη, διαπιστευμένα μέλη, όχι χαλαρές διαδικασίες, όχι απλά φίλοι, οι οποίοι θα συμμετέχουν ζωντανά στις οργανώσεις μελών του ΣΥΡΙΖΑ σε όλη την Ελλάδα. Όλη αυτή λοιπόν η δυναμική έδειξε δύο πράγματα. Πρώτον, ένα μήνυμα προς τον ίδιο τον ΣΥΡΙΖΑ, ότι έπρεπε ήδη να είχε κάνει πράξη από το 2019 τη στρατηγική επιλογή του Αλέξη του Τσίπρα. Κάλλιο αργά παρά ποτέ, θα πω εγώ. Και το δεύτερο μήνυμα, και ίσως το πιο ηχηρό, είναι και ένα μήνυμα προς την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται εδώ, ο Αλέξης Τσίπρας έχει ρεύμα, έχει κοινωνική αναγνωρισιμότητα πολύ μεγάλη, μπορεί να μετατρέψει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή την αυξανόμενη κοινωνική δυσαρέσκεια απέναντι στη Νέα Δημοκρατία σε ενεργό πολιτικό ρεύμα υπέρ του. Και αν, κυρία Καραγιάννη, 30.000 άτομα κατάφεραν να δώσουν στο ΣΥΡΙΖΑ τρεις εκλογικές αναμετρήσεις στη νίκη, φανταστείτε τι μπορεί να κάνει ένα κόμμα με 170.000 μέλη και να το αυξήσει ακόμα περισσότερο το επόμενο χρονικό διάστημα. Θεωρούμε λοιπόν ότι υπάρχουν ισχυρότερες βάσεις ώστε στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση ο ΣΥΡΙΖΑ να μπορέσει να είναι πρώτο κόμμα. Αναφερθήκατε πριν και στους άνω των 15 ετών που έχουν δικαίωμα ψήφου στις συγκεκριμένες εκλογές που είχαν. Είναι μία απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ που προκάλεσε αντιδράσεις και σχόλια. Γιατί, κυρία Καραγιάννη? Αυτό πραγματικά, επειδή το, και σας ευχαριστώ για την ερώτηση αυτή, είναι πάρα πολύ εύστοχη. Το παρατήρησα και εγώ και στα κοινωνικά, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά και στη δημόσια σφαίρα, σε διάφορα πάνελ, ακούστηκε αυτή η κριτική. Δηλαδή, τι θέλουν να πούνε οι δημοσιολογούντες οι οποίοι δεν τους αρέσει το μέτρο αυτό, οι συνάνθρωποι μας οι οποίοι είναι 15 χρονών είναι χαζοί, είναι ανόητοι, δεν σκέφτονται? Χαζοί δεν έχουν, και ανόητοι δεν είναι, κύριε Υπόπουλε, αλλά τα 15χρονα παιδιά είναι προστατευόμενα μέλη. Εγώ θα σας πω και κάτι άλλο. Τα 15χρονα σήμερα παιδιά δεν έχουν καμία σχέση με το πώς ήμασταν εμείς 15 χρονών, κύριε Καραγιάννη. Σίγουρα, αλλά δεν άνθρωποι μπορούν να κάνουν και οτιδήποτε χωρίς τη συνένεση των γονιών. Θα συμφωνήσουν. Δεν νομίζω να πει κρυφά να ψηφίσει το ΣΥΡΙΖΑ, κρυφά να πάνε να κάνουν άλλα πράγματα, κυρία Καραγιάννη. Και αν θέλετε τη δική μου τη γνώμη, αντί να ασχολούνται με σκοτεινές πτυχές του διαδικτύου, όπως έχουμε δει τώρα τελευταία, αυτό το καινούργιο το παιχνίδι, το επικίνδυνο που παίζουν τα 15χρονα παιδιά να πετιούνται στον δρόμο ξαφνικά για να το πατήσουν, για να κινηματογραφήσουν, αν θα τα πατήσει ένα αυτοκίνητο, καλύτερα να ασχοληθούν με τα κοινά, καλύτερα να ασχοληθούν με την πολιτική, καλύτερα να ασχοληθούν με κάτι δημιουργικό. Δεν είναι κακό ένας άνθρωπος 15 χρονών να έχει γνώμη και άποψη. Ίσα-ίσα θέλουμε, φαντάζομαι, κυρία Καραγιάννη, σκεπτόμενους και ενεργούς πολίτες. Και τα κόμματα είναι μέρος της κοινωνικής ζωής. Καλύτερα λοιπόν οι νέοι συνάνθρωποι μας να ασχολούνται με κάτι δημιουργικό, όπως είναι και η πολιτική, όπως είναι και η εκπαίδευση, όπως είναι και τα κοινά.
γενικότερα, με την ευρεία έννοια, παρά να ασχολούνται με πράγματα τα οποία, ας πούμε, επί της ουσίας ούτε ανοίγουν το μυαλό τους, αλλά το θέτουν και πολλές φορές σε κίνδυνο την ίδια τους στη ζωή. Εγώ αυτό θα έλεγα σε όλους εκείνους τους ανθρώπους, οι οποίοι ξαφνικά θυμήθηκαν ότι τα μικρά παιδιά είναι προστατευόμενα μέλη. Φυσικά και είναι. Φυσικά και ήρθανε με τη συνένεση της οικογένειάς τους. Εγώ δεν ξέρω κάποια περίπτωση όπου ήρθε κάποιος πατέρας, κάποια μητέρα να διαμαρτυρηθεί γιατί πήγε το παιδί του κρυφά να ψηφίσει τον Αλέξη τον Τσίπρα. Μάλιστα, οι 110.000 που γράφτηκαν για να ψηφίσουν δεν συνιστούν ρεύμα ανατροπής. Το μότο σας ήταν να στείλουμε το λογαριασμό στην κυβέρνηση. Ενδεχομένως υπάρχει στην κοινωνία αντίθεση στην κυβέρνηση, αλλά δεν φαίνεται για την ώρα να την εκφράζει ο ΣΥΡΙΖΑ με όσα καταγράφονται. Κοιτάξτε, κυρία Καραγιάννη, θα την ακούσω την κριτική αυτή. Αν και ο στόχος, αν μου επιτρέπετε λίγο να επαναπροσδιορίσω την αρχική σας την ερώτηση, ο στόχος ήταν από το 19 και έπειτα να μπορέσουν να γίνουν οργανωμένα μέλη το 10% του συνόλου των ψηφοφόρων που στήριξαν το ΣΥΡΙΖΑ τις τελευταίες εθνικές εκλογές. Από τα 1 εκατομμύριο δηλαδή 700 περίπου χιλιάδες ανθρώπους, το 10% αυτών να μπορέσει να γίνει μέλος. Και αυτός ο στόχος επετέφθη. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, προφανώς δεν ισχυριζόμαστε ότι 170.000 άνθρωποι αποτελούν την κοινωνική πλειοψηφία. Λέμε όμως ότι αυτή η μεγάλη συμμετοχή ομολογουμένως, αυτός ο τριπλασιασμός των κομματικών δυνάμεων του ΣΥΡΙΖΑ με ανθρώπους από διαφορετικές πολιτικές προελεύσεις, είναι και σημειολογικά και συμβολικά, έτσι, και ένα μήνυμα του κόσμου αυτού που ήρθε να στηρίξει τον πρόεδρο αλλά και να γίνει μέλος σε ένα κόμμα, ότι κοιτάξτε να δείτε, είμαστε εδώ, ακούμε την κριτική του Αλέξη του Τσίπρα, ασπαζόμαστε την πολιτική του στρατηγική και κατά 110.000 για αυτή τη φορά μπήκαμε και οργανωθήκαμε στο ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να αγωνιστούμε για το πολιτικό του μήνυμα και για την πολιτική του κατένση, για την πολιτική του στρατηγική. Δηλαδή την ανατροπή επιλογών οι οποίες έχουν φτωχοποιήσει, έχουν δημιουργήσει δυσαρέσκεια στον κόσμο και αυτό δεν είναι άσχετο με την πραγματικότητα. Δεύτερον, προφανώς εγώ δεν αντιλέγω. Η αυξανόμενη κοινωνική δυσαρέσκεια υπάρχει. Αφετέρου όμως δεν σημαίνει με τίποτα ότι μέχρι στιγμής η δυσαρέσκεια αυτή έχει μετατραπεί και σε ενεργό πολιτικό ρεύμα υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και του Αλέξη Τσίπρα. Γιατί έχουμε και μία δημοσκόπηση που δείχνει ότι η Νέα Δημοκρατία μέσα σε όλα αυτά τα δύσκολα που περνάμε προηγείται του ΣΥΡΙΖΑ κατά 8, αν θυμάμαι καλά, 100%. Εντάξει, και εγώ μπορούσα να σας απαντήσω ότι οι δημοσκοπήσεις είναι και μια φωτογραφία της στιγμής. Και εγώ θα μπορούσα τώρα αυτή τη στιγμή να σας πω ότι αν συγκρίνουμε και με προηγούμενες δημοσκοπήσεις πριν από λίγο καιρό, φαίνεται ότι να μειώνεται η ψαλίδα. Αν δούμε και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά των δημοσκοπήσεων σε άλλα ερωτήματα, όχι ποια θα ήταν η πρόταση σας επιλογή σε κόμμα αν ψηφίζατε αύριο, αλλά ποιες είναι οι επιδόσεις της κυβέρνησης σε συγκεκριμένους και κρίσιμους τομείς, εκεί βλέπω μεγάλη δυσαρέσκεια, η οποία σε κάθε δημοσκοπική έρευνα και καταγράφεται και είναι και αυξανόμενη. Αλλά εγώ δεν σταθώ σε αυτό. Εγώ θα σταθώ κυρίως στο κοινωνικό κομμάτι, κυρία Καραγιάννη. Διότι ναι μεν μέχρι στιγμής δεν φαίνεται να έχει δημιουργηθεί δημοσκοπικά τουλάχιστον ένα κλίμα ανατροπής, όμως στην κοινωνία μέσα, κυρία Καραγιάννη, δεν ισχύουν τα δημοσκοπικά δεδομένα. Ισχύει η καθημερινότητα. Και το ρεύμα απέναντι αυτή τη στιγμή στην κυβέρνηση και διωγγούμενο είναι και δεν έχει θετικά χαρακτηριστικά. Δεν είναι δηλαδή αμεληταίο το γεγονός ότι δεν είναι κανένας πολίτης ευχαριστημένος από τη διαχείριση της πανδημικής κρίσης. Δεν είναι τυχαίο ότι κανένας πολίτης αυτή τη στιγμή δεν θεωρεί επαρκή τα μέτρα που έχουν επαρθεί από την κυβέρνηση για την ανάσχεση της ακρίβειας στην ενέργεια, στο κόστος των καυσίμων ή στα είδη πρώτης ανάγκης και διατροφής. Αυτό λοιπόν όλο που σας περιγράφω για μας είναι ένα πολιτικό στοίχημα. Φυσικά δεν έχει κερδιθεί ακόμα. Όμως έχουν τεθεί οι βάσεις και με τη χθεσινή διαδικασία, με τη μαζική συμμετοχή των ανθρώπων, έχουν τεθεί οι βάσεις ώστε ο Αλέξης Τσίπρας μαζί με τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία το επόμενο χρονικό διάστημα να μπορέσει να δουλέψει ακριβώς πάνω σε αυτή την κοινωνική δυσαρέσκεια. Απαντώντας με ρεαλιστικό τρόπο σε πραγματικές ανάγκες και να το διαμορφώσει εν τέλει σε πολιτικό ρεύμα υπέρ του. Στίχημα είναι αυτό και πιστεύω θα το κερδίσουμε, κυρία Καραγιάννη. Αυτή είναι τουλάχιστον η δική μου εκτίμηση. Όπως είπατε πριν λίγο, πως κερδίσατε το στίχημα με τις 170.000. Τι απαντάτε όμως σε όσους λένε ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει άλλος υποψήφιος, ο οποίος θα είχε συμφέρον να παρακολουθήσει αν οι εκλογές ήταν αδιάβλητες, τα πάντα μπορεί να γραφτούν και να υποθούν. Γιατί διαβάζουμε όλες αυτές τις μέρες, προηγούμενες μέρες διαβάζαμε Τσίπρα εναντίον Τσίπρα. Σήμερα διαβάζουμε ο Τσίπρας νίκησε τον κύριο Τσίπρα. Τι απαντάτε σε αυτό, ότι από τη στιγμή που δεν υπήρχε και κάποιος άλλος να ελέγξει το αποτέλεσμα των εκλογών, μπορείτε με λίγα λόγια να λέτε ό,τι θέλετε.
Ξέρετε, κυρία Καραγιάννη, ισχύει και το αντίστροφο. Αν όλα αυτά που ισχυρίζονται όσοι επικρίνουν τη χθεσινή διαδικασία ίσχυαν στην πραγματικότητα, τότε εφόσον δεν υπήρχε κανένα απολύτως ενδιαφέρον αναφορικά με τη συγκεκριμένη εκλογική μάχη, γιατί πήγε 110.000 κόσμος να ψηφίσει? Γιατί υπήρχε τέτοιο ενδιαφέρον να ψηφιστεί εφόσον ήταν αδιαφιλονίκητος ο ίδιος ο Αλέξης Τσίπρας ως μοναδικός υποψήφιος? Εγώ νομίζω ότι αυτό το επιχείρημα απλά πηγάζει από μια εμπάθεια. Γιατί δεν είναι άγνωστο ότι υπάρχουν συγκεκριμένα λόμπι, εγώ θα το πω ανοιχτά, και επιχειρηματικά και μηντιακά, τα οποία, να το πω πολύ λαϊκά, δεν τον πάνε τον Αλέξη τον Τσίπρα. Αλλά από εκεί και πέρα, εγώ δεν έχω να κάνω με αυτούς τους ανθρώπους, δεν με απασχολεί η κριτική τους. Πολιτικά θέλω να αξιολογήσω ορισμένα πράγματα και να απαντήσω το εξής. Έτσι κι αλλιώς η καταστατική μας διαδικασία προέβλεπε, παρά τις τροποποιήσεις που έχουν γίνει, όποιος θέλει να κατέβει ως υποψήφιος απέναντι στον Τσίπρα και να διεκδικήσει τα ημεία του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Δεν υπήρξε, κυρία Καραγιάννη, τέτοιο ενδιαφέρον. Εμείς οφείλαμε να προχωρήσουμε όμως την καταστατική μας διαδικασία όπως αυτή ορίζαν και πολύ σωστά ο Αλέξης ο Τσίπρας πρότεινε αυτή τη φορά κάτι μοναδικό και κάτι πολιτικά πρωτότυπο. Όχι να ψηφίζεται ο Πρόεδρος και η Κεντρική Επιτροπή από ένα κλειστό σώμα συνέδρων, αλλά να ανοίξει αυτή η διαδικασία και να συμμετέχουν στην ψηφοφορία αυτή όλα τα οργανωμένα μέλη του κόμματος, αναφορικά με την Κεντρική Επιτροπή, αλλά και όποιος άλλος άνθρωπος ήθελε να ενταχθεί στο ΣΥΡΙΖΑ και να μπορέσει να ψηφίσει για πρόεδρο του Αλέξη Τσίπρα. Αυτό έκανε ο κύριος Τσίπρας. Πολύ σωστά το έπραξε. Είδαμε ότι υπήρξε ανταπόκριση μεγάλη στο κάλεσμά του και στο προκλητήριο αυτό και νομίζω ότι όποιος άνθρωπος άλλος είχε τέτοιο ενδιαφέρον, η καταστατική μας διαδικασία το προέβλεπε. Δεν υπήρξε τέτοιο ενδιαφέρον, προχωρήσαμε κανονικά τη διαδικασία μας και νομίζω ότι καλύτερα να σταθούμε στο πολιτικό μήνυμα της συμμετοχής αυτής παρά να προσπαθούμε με διάφορα έολα και λίγο φεδρά, θα με επιτραπεί όλος, επιχειρήματα να προσπαθήσουμε να κοντύνουμε τη διαδικασία αυτή. Όσο και να προσπαθήσουμε, κυρία Καραγιάννη, δεν μπορείς να κοντύνεις 110.000 ανθρώπους. Τώρα το ενδιαφέρον τη δεδομένη στιγμή έχει στραφεί και στα αποτελέσματα για την Κεντρική Επιτροπή. Γνωρίζετε τις εξελίξεις, θα έχουμε εκεί ανατροπές? Κοιτάξτε να δείτε, μέχρι στιγμής νομίζω ότι συνεχίζεται η καταμέτρηση, ιδιαίτερα στις περιφέρειες όπου εκλέγουν πολύ μεγάλο αριθμό μελών για την Κεντρική Επιτροπή. Νομίζω στην περιφέρεια Αττικής πρέπει να εκλέγονται οι μισοί από τους ανθρώπους που θα συναπετελέσουν την καινούρια Κεντρική Επιτροπή. Συνεπώς γίνονται ακόμα καταμετρήσεις. Πρέπει να μπουν και οι ποσοστώσεις και αν δεν απατώμε, πρώτα θα μπουν οι ποσοστώσεις, θα κατανεμηθούν σε όλη την Ελλάδα και μετά θα εκκινήσει η καταγραφή των επιδόσεων των υποψηφίων βάσει των σταυρών. Οπότε είναι μια διαδικασία χρονοβόρα, απαιτεί πολύ προσοχή για να μην γίνουν λάθη και μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα για το ποιοι προκρίνονται στην Κεντρική Επιτροπή. Νομίζω όμως ότι μέχρι Τετάρτη, ίσως και αύριο, να έχει καθαρίσει το κομμάτι αυτό και να γνωρίζουμε το τι έχει συμβεί. Νομίζω όμως εκτιμάτε πως θα αλλάξουν οι ισορροπίες μεταξύ κυβερνητικών, μεταξύ προεδρικών και της ομπρέλας? Κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα μέσα σε ένα δημοκρατικό κόμμα όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία υπάρχει και προβληματισμός, υπάρχουν και ενστάσεις και αυτές πολλές φορές εκφράζονται και οργανωμένα. Δεν απαγορεύεται αυτό μέσα στις ισοκομματικές μας διαδικασίες. Υπάρχει μια λοιπόν ισοκομματική αντιπολίτευση η οποία με το δικό της δημιουργικό τρόπο εκφράζει τους δικούς της προβληματισμούς και τις δικές της ανησυχίες στις οργανωμένες φυσικά διαδικασίες του κόμματος. Τώρα, εγώ δεν το βλέπω σαν μια μάχη σταυρών μεταξύ δύο αντίπαλων στρατοπέδων. Νομίζω όμως ότι είναι μια πολιτική μάχη στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ, μια μάχη ιδεών μεταξύ δύο πολιτικά συγκροτημένων διαφορετικών απόψεων για το ποιο θα πρέπει να είναι την επόμενη μέρα και ποιο θα πρέπει να είναι το μέλλον του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα, προβλέψεις για το αν θα ανατραπούν τα δεδομένα που είδαμε φερειπίν να ισχύουν στην ψηφοφορία που έγινε για το ζήτημα που τέθηκε στο συνέδριο για το από πού θα εκλέγεται ο Πρόεδρος και η Κεντρική Επιτροπή, δεν μπορώ να σας το προβλέψω. Σίγουρα όμως αυτό που έχω εγώ προσωπικά ως εικόνα είναι ότι πρημοδοτήθηκαν πάρα πολύ και είχαν πολύ μεγάλο πέρασμα υποψήφοι οι οποίοι κυρίως προέρχονται από την αμυγός, ας το πούμε έτσι, προεδρική πλευρά, από την πλευρά της πλειοψηφίας. Τώρα, πώς θα αποτυπωθεί αυτό? Ναι, από την πλευρά της προεδρικής πλειοψηφίας. Το πώς θα αποτυπωθεί αυτό μένει βέβαια να το δούμε. Σε κάθε όμως περίπτωση, για να μην δημιουργείται στον κόσμο αυτή η εσφαλμένη εντύπωση ότι υπάρχουν χαρακόμματα
εντός του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για τους υποψηφίους, ας πούμε, οι οποίοι εντάσσονται στο πολιτικό ρεύμα της ομπρέλας εντός του ΣΥΡΙΖΑ. Χαίρομαι για τις ιδέες πολλές φορές και ας διαφωνώ, και θα χαρώ πραγματικά να έχει και αυτή τη δική της καταγραφή μέσα στην καινούργια Κεντρική Επιτροπή. Υγεία είναι η δημοκρατία και οι διαφορετικές απόψεις. Δεν είναι κακό αυτό. Μάλιστα. Τώρα να πάμε στο Λευκό Οίκο, όπου στις 10.30 ώρα Ελλάδας θα βρίσκεται ο Πρωθυπουργός ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ψηλά στην ατζέντα τα ενεργειακά, η Τουρκία και τα F-35. Τι να περιμένουμε, ο Πρωθυπουργός έτσι θα θέσει το ζήτημα των τουρκικών F-16, που ήταν και ο λόγος για τη σφοδρή κριτική την οποία του κάνατε? Κοιτάξτε, κύριε Καραγιάννη, νομίζω ότι πρέπει να τοποθετήσουμε τα ζητήματα στην πραγματική τους διάσταση. Εδώ δεν έχει να κάνει αντιπαράθεση μιας παλαιάσκοπης λογικής, όπως την είχαμε συνηθίσει, ας πούμε, τις προηγούμενες δεκαετίες. Δεν λέει κανείς έξω οι βάσεις και το ΝΑΤΟ. Δεν λέμε ότι οι πολιτικοί μας αντίπαλοι, ας πούμε, έχουν κάποιο έντονο, ας πούμε, αμερικανικό ίστρο. Λέμε όμως ένα πράγμα, ότι διαχρονικά όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις, ανεξαρτήτου πολιτικής προέλευσης και ιδεολογικής καταβολής, κυβερνήσεις προοδευτικές ή κυβερνήσεις δεξιές, από τον Ανδρέα Παπανδρέου, τον κύριο Καραμαλή, σας λέω πρωθυπουργούς, ας πούμε, που διετέλεσαν χρόνια στο τιμόνι της χώρας, η λογική τους ήταν ποτέ στην συνεργασία και στη διαπραγμάτευση με τον αμερικανικό παράγοντα να μην δίνουμε επαόριστον την χρήση των βάσεων από το ΝΑΤΟ. Ποτέ δεν είχαν αυτή τη λογική. Πάντα υπογράφαμε παραχώρηση για ένα ή δύο χρόνια, φυσικά με το δικαίωμα της ανανέωσης, αλλά το κάναμε αυτό προκειμένου σε κάθε τέτοια διαπραγμάτευση να ζητάμε και συγκεκριμένα ανταλλάγματα. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ενώ τώρα μας λέτε ότι η συμφωνία αυτή είναι επαορίστου χρόνου, λέγαμε. Θα σας πω. Πρώτη φορά λοιπόν ο κ. Μητσοτάκης, δεν ξέρω τι επικοινωνιακό επιτελείο διαθέτει ή τι ανθρώπους οι οποίοι το συμβουλεύουν στο κομμάτι των διεθνών σχέσεων. Πρώτη φορά όμως με μια δεδομένη γεωπολιτική πραγματικότητα, όπου η γείτονα χώρα αναβαθμίζει συνεχώς το ρόλο της στις διεθνείς εξελίξεις και δεν είναι απομονωμένη, όπως έλεγε ο κύριος Μητσοτάκης. Σας θυμίζω ότι η Τουρκία παίζει αυτή τη στιγμή ρόλο στην Ουκρανική σύραξη. Η Τουρκία, επειδή δεν ήθελε να κατασκευαστεί ο αγωγός East Med, επί της ουσίας εμέσως υποχρέωσε τους Αμερικανούς να φύγουν από την κατασκευή του αγωγού, και η Τουρκία αυτή τη στιγμή, τη στιγμή που πάει ο κύριος Μητσοτάκης στο Λευκό Οίκο, αγοράζει F-16 από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτή είναι η γεωπολιτική πραγματικότητα. Σε μια τέτοια λοιπόν συγκυρία, τι επιλέγει ο κύριος Μητσοτάκης? Επιλέγει να υπογράψει μια συμφωνία επαόριστον με τους Αμερικανούς, χωρίς να ζητήσει κανένα απολύτως αντάλλαγμα, με τους Τούρκους να είναι έτοιμοι να εντάξουν στο πλουστάσιο τους εξελιγμένα αεροπλάνα πολεμικά από τις Ηνωμένες Πολιτείες, σε μια περιοχή η οποία ήδη βρίσκεται στην κόψη του ξεραφιού εξαιτίας της Ουκρανικής κρίσης. Και σε μια μάλιστα εποχή που εντείνει τις προκλητικές ενέργειες στην γείτονα χώρα. Δηλαδή, εμείς πάμε και δίνουμε τις βάσεις για να μας προστατεύουν οι Αμερικάνοι, και ταυτόχρονα οι Αμερικάνοι πουλάνε F-16 στους Τούρκους, οι οποίοι θα παραβιάζουν κάθε μέρα το Αιγαίο. Δεν έχει λογική στη διπλωματία αυτό το πράγμα που γίνεται. Συνεπώς, εγώ κρατάω μικρό καλάθι από τη σημερινή επίσκεψη. Περιμένω τουλάχιστον από τον κύριο Μητσοτάκη να θέσει βέτο στο κομμάτι της αγοράς των καινούργιων F-16 από την Τουρκία, να κυρωθεί η πώληση αυτή. Νομίζω ότι το ελάχιστο που θα πρέπει να κάνει, και τουλάχιστον να μπορέσει να διαπραγματευτεί με τους Αμερικανούς τη δική τους τη στήριξη στην τεράστια κρίση που διανύει αυτή τη στιγμή η Ευρώπη και η Ελλάδα συγκεκριμένα, την ενεργειακή. Τι θα συμβεί? Θα μπορέσει να επανεκκινήσει επιτέλους η κατασκευή του αγωγού East Med? Έχει συμφωνήσει κάτι άλλο ο κ. Μητσοτάκης στην επίσκεψή του στον κύριο Ερντογάν, το οποίο σίγουρα γνωρίζουν οι Αμερικανοί, σε σχέση με την κατασκευή υποθαλάσσιου αγωγού? Όλα αυτά λοιπόν θα πρέπει κάποια στιγμή η κυβέρνηση να τα γνωστοποιήσει στον ελληνικό λαό, να τα γνωστοποιήσει στην αντιπολίτευση και στα κόμματα της Βουλής, προκειμένου να ξέρουμε κι εμείς ποιο είναι το στρατηγικό του πλάνο για το επόμενο χρονικό διάστημα, και να μπορέσουμε να σταθούμε ή υπέρ, αν γίνονται σωστά πράγματα, ή να ασκήσουμε έντονα την κριτική μας όταν γίνονται λάθος. Πολύ σωστά λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, πράξαμε την προηγούμενη εβδομάδα στη Βουλή και καταδικάσαμε τη συμφωνία αυτή. Είναι ετεροβαρής,
Δεν έχει κανένα αντάλλαγμα για την Ελλάδα. Η κυβερνητική πλευρά όμως σας κατηγορεί για διπλή στάση στα εθνικά θέματα. Ποια είναι η διπλή στάση ακριβώς? Ότι είχε συμφωνήσει ο κύριος Τσίπρας με τον Αμερικανό πρέσβη άλλα και άλλα είπε στη Βουλή. Αυτό είναι φεδρό. Γιατί έτσι κι αλλιώς την ημέρα που έγινε η συνάντηση με τον Αμερικανό πρέσβη, έγινε στη Βουλή. Μέσα στη Βουλή έγινε η συνάντηση του κύριου Τσίπρα με τον Αμερικανό πρέσβη και αμέσως με τη λήξη της συνεδρίασης αυτής, της συνομιλίας αυτής, βγήκε το αντίστοιχο δελτίο τύπου, το οποίο ήταν νομίζω και γλαφυρότατο. Περιέγραψε με κάθε λεπτομέρεια το τι ακριβώς διαμηνήθη μεταξύ των δύο ανδρών. Άλλοι μέχρι και σήμερα δεν έχουν ενημερώσει γιατί τι ακριβώς έχουν συμφωνήσει. Και το επαναλαμβάνω, το είπα και πριν. Κάποια στιγμή ο κ. Μητσοτάκης, για του κυρίου Δένδια, ο ίδιος δεν ξέρω, θα πρέπει να μας πει και να ενημερώσει τον ελληνικό λαό τι έκανε στην Κωνσταντινούπολη και τι συμφώνησε και τι συζήτησε, αν δεν συμφώνησε κάτι, με τον κύριο Ερντογάν. Άλλοι δεν έχουν ενημερώσει. Ας μην εγκαλούν λοιπόν το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχή και τον Αλέξη Τσίπρα για διπλή στάση. Μάλιστα, περιμένουμε όλοι τις νέες εξελίξεις. Κύριε Μικόπουλο, σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας και για τη συνομιλία. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ πολύ ξανά για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Και εμείς να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας. Εκατοντάδες ήταν οι άνεργοι που έπρεπε να βρουν μια θέση εργασίας στην ημέρα καριέρας που διοργανώθηκε σε γνωστό ξενοδοχείο της Λάρισας από τη Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης. Μεγάλες ώρες σχηματίστηκαν έξω από γνωστό ξενοδοχείο της Λάρισας για την πέμπτη ημέρα καριέρας της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε σήμερα εδώ για την πέμπτη ημέρα καριέρας. Περισσότερες από 45 επιχειρήσεις με πάνω από 1.500 θέσεις εργασίας είναι εδώ γιατί αναζητούν το κατάλληλο προσωπικό και να συζητήσουν με όλους όσους αναζητούν εργασία στην περιοχή για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το πολυπόθετο πάντρεμα μεταξύ προσφοράς και ζήτησης στην αγορά εργασίας και να καλυφθούν οι θέσεις. Μετά από τις πολύ επιτυχημένες εκδηλώσεις σε Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Αθήνα, Πειραιά, ήρθαμε στη Λάρισα, η ανταπόκριση είναι πραγματικά συγκλονιστική. Είχαμε χιλιάδες εγγραφές ανθρώπων που θέλουν να έρθουν εδώ και βέβαια βλέπετε και τη μεγάλη ανταπόκριση των επιχειρήσεων. Αυτός είναι ο ρόλος της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης. Αυτός ο διαμεσολαβητικός ρόλος που προσπαθεί να βοηθήσει τις επιχειρήσεις να βρουν προσωπικό και στους ανέργους να βρουν δουλειά. Ελπίζουμε ότι θα έχουμε άλλη μια μεγάλη επιτυχία σήμερα εδώ. Κόσμος θα βρει δουλειά, θα ενεργοποιηθούν, θα συζητήσουν, θα δώσουν τα βιογραφικά τους, έτσι ώστε να ξαναβρουν τη θέση που τους αξίζει στην αγορά εργασίας. Αυτό είναι το ζητούμενο και εκεί θα συνεχίσουμε να βάζουμε όλες μας τις προσπάθειες. Ο στόχος της εκδήλωσης ήταν να δοθεί η δυνατότητα στους αναζητούν εργασία να συνομιλήσουν απευθείας με εκπρόσωπους εταιριών που αναζητούν το κατάλληλο προσωπικό. Μόνο μέσα από το Ταμείο Ανάκαμψης, ο ΑΕΔ προγραμματίζει προγράμματα απασχόλησης, δηλαδή επιδότησης της εργασίας, άνω του μισού δις. Ταυτόχρονα, άνω του ενός δις θα διοχετευθεί και θα αξιοποιηθεί για την αναβάθμιση των δεξιοτήτων του εργατικού δυναμικού. Στην εκδήλωση δήλωσαν συμμετοχή 40 επιχειρήσεις με πάνω από 1.000 θέσεις εργασίας διαφόρων ειδικοτήτων και επιπέδων εξειδίκευσης. Οι ενδιαφερόμενοι, καθ' όλη τη διάρκεια της εκδήλωσης, συνομίλησαν με στελέχη των εταιριών χωρίς προκαθορισμένο ραντεβού. Στις 30 Ιουνίου λήγει η προθεσμία για τις φορολογικές δηλώσεις, με το ενδιαφέρον των βολιωτών να παραμένει πολύ χαμηλό ως προς την ολοκλήρωσή τους. Μέχρι τις 30 Ιουνίου του 2022 είναι η παράταση για να υποβάλει κάποιος φορολογική δήλωση. Το ενδιαφέρον δεν φαίνεται ζωηρό πάντως το τελευταίο διάστημα, σύμφωνα και με έμπειρους λογιστές. Και φέτος λοιπόν περίπου 6,4 εκατομμύρια φορολογούμενοι έχουν ήδη κληθεί να υποβάλουν το έτυπο Ε1, δηλαδή τη δήλωση φορολογίας εισοδήματος. Οι φορολογικές δηλώσεις εξελίσσονται με τον αναμενόμενο ρυθμό. Η εξήγηση είναι προφανής. Είναι διότι πρέπει οι περισσότεροι να κάνουν επικαιροποίηση του email τους και του αφημί του κινητού τηλεφώνου, όπως έχουμε πει και παλαιότερα. Θα πρέπει να γνωρίζουν ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το κάνει ο λογιστής και ήδη το Taxis έχει μπλοκάρει τα email των λογιστών, τα οποία έχουν δηλωθεί αρκετές φορές. Δηλαδή δεν δέχεται το Taxis να δηλώσει ο λογιστής το email του σε πολλούς πελάτες. Υποχρεωτικά λοιπόν θα πρέπει ο κάθε φορολογούμενος να κάνει πρώτα την επικαιροποίηση του email και του κινητού του τηλεφώνου ή του σταθερού του τηλεφώνου για να μπορέσει να υποβάλει φέτος φορολογική δήλωση. Γι' αυτό το λόγο, ενώ έχει προχωρήσει αρκετά η διαδικασία χρονικά, είναι μέχρι 36 υποβολή των φορολογικών δηλώσεων, ο ρυθμός υποβολής πανελλαδικά
των φορολογικών δηλώσεων είναι πολύ χαμηλός. Ο φόρος εισοδήματος πάντως που θα προκύψει από την εκαθάριση των φορολογικών δηλώσεων μπορεί να πληρωθεί σε 8 ισόποσες μηνιαίες δόσεις. Η πρώτη από τις δόσεις πρέπει να καταβληθεί στο τέλος του Ιουλίου και η τελευταία μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου του 2023. Να σημειωθεί όπως και τις προηγούμενες χρονιές, έτσι και φέτος υπάρχει δυνατότητα έκπτωσης 3% στο φόρο που θα προκύψει από τις φορολογικές δηλώσεις. Την έκπτωση αυτή θα δουν μόνο όσοι είναι σε θέση να πληρώσουν εφάπαξ το φόρο, δηλαδή όλο το ποσό μέχρι τις 29 Ιουλίου 2022. Με τους κωδικούς αναχείρας, χιλιάδες ιδιοκτήτες την περασμένη Τρίτη το βράδυ, όταν άρχισαν σιγά σιγά να ανεβαίνουν στο τάξη στα εκαθαριστικά του Έμφυα, έσπευδαν να διαπιστώσουν αν οι κυβερνητικές εξαγγελίες και οι αλλαγές που είχαν πρόσφατα θεσπιστεί έφεραν το πολυπόθετο αποτέλεσμα, δηλαδή την ουσιαστική μείωση του φόρου σε σύγκριση με πέρυσι. Τρίτη βράδυ 10 Μαΐου άρχισαν να ανεβαίνουν στο τάξη στα εκαθαριστικά του Ένφια. Με τους κωδικούς αναχείρας, χιλιάδες ιδιοκτήτες έσπευδαν να διαπιστώσουν η διεισιόμαση αν οι κυβερνητικές εξαγγελίες και οι αλλαγές που είχαν πρόσφατα θεσπιστεί έφεραν το πολυπόθητο αποτέλεσμα, δηλαδή την ουσιαστική μείωση του φόρου σε σύγκριση με πέρυσι. Οι αλλαγές στη βασική κλίμακα υπολογισμού του φόρου ακινητών ήταν ουσιαστικές, το ίδιο και οι παρεμβάσεις στις εκπτώσεις και το συμπληρωματικό φόρο. Όμως υπάρχει ένας παράγοντας, ο βασικότερος ίσως, που δεν μπορεί κανείς να παραβλέψει. Ούτε η σύνθετη φόρμουλα υπολογισμού του φόρου που τρέχει η ανεξάρτητη αρχή δημοσίων. Και αυτό είναι οι νέες αυξημένες τιμές ζώνης σε πάρα πολλές περιοχές της επικράτειας και κυρίως στις λεγόμενες λαϊκές περιοχές, που οι τιμές της εφορίας απήχαν αρκετά, είναι η αλήθεια, από τις πραγματικές και τώρα σχεδόν εξισώθηκαν. Η ανακοίνωση όμως του Υπουργείου Οικονομικών που ακολούθησε την επόμενη μέρα δεν έκανε σοφότερους τους αναλυτές όσον αφορά το αποτέλεσμα της εκαθάρισης. Ο φετινός Έμφυα, όπως έχει ανακοινωθεί άλλωστε και από την κυβέρνηση, έχει μειωθεί σε σχέση με τον περσινό. Αυτό ήταν μια κεντρική πολιτική επιλογή. Αυτό το οποίο δεν είναι όμως πολύ γνωστό είναι ότι έχουν γίνει κάποιες ουσιαστικές εσωτερικές αλλαγές στον τρόπο υπολογισμού του Έμφυα και γι' αυτό το λόγο φέτος έχουμε έντονες διαφοροποιήσεις στο φόρο. Έτσι λοιπόν, ενώ μέχρι πέρυσι όσοι είχαν μια περιουσία συνολική άνω των 250.000 ευρώ, κλιμακωτά είχαν το συμπληρωματικό Έμφυα. Φέτος αυτό καταργήθηκε. Και αντί να μετράει ο υπολογισμός του Έμφυα τη συνολική περιουσία, μετράει πλέον κατά γραμμή, κατά ακίνητο δηλαδή, την αξία του κάθε περιουσιακού στοιχείου. Όταν λοιπόν κάποιος έχει μια περιουσία η οποία κανένα επιμέρους στοιχείο του δεν είναι άνω των 400.000 ευρώ, δεν έχει επαύξηση στον Έμφυα. Πάντως, για να βγαίνει, σύμφωνα με αναλυτές, να λέει επισήμως το Υπουργείο Οικονομικών ότι ο Ένφα μειώθηκε φέτος κατά 380 εκατομμύρια ευρώ στα φυσικά πρόσωπα, έτσι φαίνεται ότι θα είναι, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Καλό είναι να γνωρίζουν όλοι ποιοι είναι αυτοί που γλίτωσαν τα 380 εκατομμύρια ευρώ. Πάντως, οι περισσότεροι που δεν είχαν μεγάλη αλλαγή αύξηση στην τιμή ζώνης ήταν ουσιαστική μείωση του Ένφα, όσο μεγαλύτερη είναι η άνοδος στην αντικειμενική αξία του ακινήτου και στην τιμή ζώνης, τόσο περιορισμένο είναι το όφελος. Από την υποδιεύθυνση Βόλου σχηματίστηκε δικογραφία σε βάρος 48χρονου αλλοδαπού που εξαπάτησε 40χρονη γυναίκα από τη Σκιάθο και της απέσπασε το ποσό των 5.000 ευρώ. Από την υποδιεύθυνση ασφάλειας Βόλου σχηματίστηκε δικογραφία σε βάρος 44χρονου Μαροκινού για απάτη που διαπράχθηκε την 1η Απριλίου 2022 σε βάρος ημεδαπής γυναίκας. Πιο ειδικά, η παθούσα έλαβε ηλεκτρονικό μήνυμα email που περιείχε ηλεκτρονικό σύνδεσμο link με φερόμενο ως αποστολή αυτού τράπεζα στην οποία η παθούσα διατηρεί λογαριασμό. Η παθούσα πίστηκε και ακολούθησε τον εν λόγω σύνδεσμο, ο οποίος την οδήγησε σε ιστότοπο που ομοίαζε με αυτόν της τράπεζας, ζητώντας της να προβεί σε επαλήθεση των προσωπικών της στοιχείων username password, προκειμένου δήθεν να έχει ξανά κανονική πρόσβαση στις λειτουργίες του ηλεκτρονικού τραπεζικού της λογαριασμού με πιο ασφαλή τρόπο. Κατόπιν των ανωτέρων, αφού η παθούσα καταχώρησε τα προαναφερόμενα στοιχεία, πραγματοποιήθηκε διαδικτυακή συναλλαγή ύψους 5.000 ευρώ σε λογαριασμό διαδικτυακού χρηματοπιστωτικού ιδρύματος του αλλοδαπού δράστη. Εκδήλωση γνωριμίας για το νέο καράβι που θα συνδέει τις Ποράδες με το λιμάνι του Βόλου πραγματοποίησε η εταιρεία SeaJet το Σάββατο το απόγευμα. Εκδήλωση γνωριμίας με το νέο πλοίο, το Σποράδα Star, που έχει δρομολογηθεί στη γραμμή Βόλος, Κιάθος, Σκόπελος, Αλόνισος. Διοργανώθηκε το Σάββατο στις 8 το βράδυ από την εταιρεία SeaJet Ferries, με σκοπό οι επισκέπτες να ξεναγηθούν στους χώρους του πλοίου. Πρόκειται για ένα σύγχρονο πλοίο που έχει ανακαινιστεί πλήρως και διαθέτει άνετους χώρους που κάνουν ευχάριστο το ταξίδι.
Διαθέτει σαλόνια πρώτης θέσης, αεροπορικές θέσεις, χώρο VIP, καμπίνες αλλά και πεδότοπο για τους μικρούς φίλους. Η υποδοχή στο πλοίο αποτελεί έκπληξη, καθώς μπαίνοντας κανείς στην είσοδο υπάρχει σειρώμενη σκάλα, η οποία φέρνει κάποιον χωρίς να περπατήσει στο κατάστρωμα και τον υποδέχεται ευγενικά από πλευράς του πληρώματος. Εξίσου άνω του είναι και τον γκαράζ, το οποίο χωράει πολλά αυτοκίνητα και φορτηγά χωρίς να δημιουργούνται καθυστερήσεις στην επιβίβαση και αποβίβαση. Η δρομολόγηση του Σποράδες Σταρ στη γραμμή για τις Βόρειες Σποράδες, όπως και το πλοίο της ίδιας εταιρείας από Θεσσαλονίκη για Σποράδες, αποτελεί μια αναβάθμιση για τα νησιά, αφού πλέον μειώνεται ο χρόνος μετακίνησης αλλά και το ελκυστικό εισιτήριο κάνουν τα νησιά ανταγωνιστικά και με υψηλότερη παροχή υπηρεσιών σύμφωνα με τους εκπροσώπους της γραμμής. Η εταιρεία σήμερα εγκαινιάζει μια νέα γραμμή από Βόλο για Σκάφος Κόπελο Αλόνισο, μετά την άλλη γραμμή που έχουμε ήδη ανοίξει από πέρυσι. Και θα την εκτελέσουμε και φέτος από τις 6 Ιουνίου Θεσσαλονίκη, Σκιάθος, Σκόπελο, Αλόνισο, Μαντούδη. Τη γραμμή του Βόλου την ξεκινάμε με ένα συμβατικό πλοίο, το οποίο είναι ανακατασκευασμένο όλο στην Ελλάδα. Είναι ένα καταπληκτικό ξενοδοχειακό κομμάτι που έχει. Έχει τέτοιες παροχές για τους επιβάτες που το ταξίδι είναι ακτοπλοϊκό. Το ταξίδι είναι σχεδόν ένα ταξίδι κουραζιέρας. Το πλοίο αυτό, εκτός από τους άνετους εσωτερικούς χώρους που έχει, διαθέτει κυλιόμενες σκάλες, διαθέτει ασανσέρ, έχει ειδική ράμπα για άτομα με ειδικές ανάγκες, έχει αναρωτήριο, ειδική καμπίνα για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, αίθουσα για να αλλάζουν οι μητέρες τα μωρά τους. Η εξωτερική του χώρη είναι έτσι διαμορφωμένη, που μπορεί να κάτσει ένας άνθρωπος άνετα σε απάνεμο σημείο, με τις, άμα θα δείτε απάνω και τα τους επισκεφτείτε, με αντιανεμικά παράθυρα που έχουμε βάλει κτλ. Τέλος πάντων, είναι ένα πλοίο το οποίο για πρώτη φορά έρχεται, ένα τόσο καλό πλοίο στην γραμμή των Σποράδων. Είναι ένα πλοίο που θα αναβαθμίσει τη γραμμή, πιστεύουμε. Ήρθε για να μείνει το πλοίο αυτό, μόνιμα στη γραμμή. Ελπίζουμε ότι ο κόσμος θα το ευχαριστηθεί κάνοντας ένα ταξίδι, θα θέλει να ξαναταξιδέψει πάλι με το ίδιο πλοίο. Αυτό που έχει σημασία βέβαια είναι να πάει καλά η σεζόν, γιατί έχουμε περάσει 2 χρόνια πάρα πολύ δύσκολα, ειδικά για τις ακτοπλοϊκές εταιρείες. Και όλοι ζούμε με αυτή την ελπίδα ότι όλα φέτος θα πάνε μια χαρά. Το πλοίο που μας φιλοξενεί είναι ένα στολίδι, είναι ένα πλοίο το οποίο θα αναβαθμίσει τη γραμμή και θα προσφέρει ιδιαίτερες υπηρεσίες στους επιβάτες. Ελπίζουμε, όπως βλέπετε και εσείς, να ικανοποιήσουμε και τον πιο απαιτητικό επιβάτη και όλα να πάνε καλά με ένα καλό καλοκαίρι με αρκετή κίνηση. Στην πλήμη να έχετε το Άγιο Νικόλαο και κυβερνή το Χριστό. Και αν κρατήσετε ήθος και κανείς από το πλήρωμα δεν υβρίζει το θέμα την Παναγία, θα πάτε πολύ καλά. Καλή επιτυχία στη νέα σας προσπάθεια. Περισσότερα από 20.000 φυτά διατέθηκαν στους επισκέπτες της οικογιορτής που διοργανώθηκε στο αισθητικό άλσος της Λάρισας. Μετά την απουσία 2 χρόνων λόγω της πανδημίας, άνοιξε τις πύλες της η 5η οικογιορτή Λάρισας στο αισθητικό άλσος της πόλης. 5η οικογιορτή λοιπόν στο αισθητικό άλσος. Μια όμορφη μέρα, μια μέρα και πάλι για το περιβάλλον. Μέσα από δραστηριότητες που είναι οι εκπαιδευτικές μας δράσεις, που είναι οι αγορά οικοτεχνίας και χειροτεχνίας και βεβαίως ο πυρήνας αυτής της εκδήλωσης, οι ομάδες διατήρησης των σπόρων όπου μοιράζονται φυτά και από την υπηρεσία Πρασίνου και από τους ίδιους. Μια γιορτή λοιπόν του περιβάλλοντος με σύνθημα «Νοιάζομαι για το περιβάλλον». Ανακύκλωση, επαναχρησιμοποίηση, ό,τι αφορά την καθημερινότητά μας για την οποία πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα. Στέλνουμε λοιπόν με αυτή τη γιορτή ένα ακόμα μήνυμα για να προσέχουμε το περιβάλλον. Η οικογιορτή διοργανώθηκε από το Δήμο Λαρισαίου σε συνεργασία με φορείς της πόλης και φετινό θέμα «Νοιάζομαι για το περιβάλλον», επαναχρησιμοποίηση, μεταποίηση, ανακύκλωση και μείωση. Πίνα στη διοργάνωση ένα πολύμορφο κίνημα ομάδων που ενδιαφέρεται για το περιβάλλον, τη βιοποικιλότητα, την διατήρηση των παραδοσιακών ποικιλιών, την ποιότητα στη διατροφή, την αυτάρκεια καθώς και το δικαίωμα στην καλλιέργεια. Με κάθε λαμπρότητα και επισημότητα γιορτάστηκε ο πολιούχος της Λάρισας, ο Άγιος Αχίλλιος, με εκατοντάδες πιστούς να παρευρίσκονται στις εορταστικές εκδηλώσεις. Πλήθος κόσμου παρακολούθησε το πρωί της Κυριακής στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Αχίλλιου τον όρθρο αλλά και την χαιρετική θεία λειτουργία, καθώς χθες γιορτάστηκε με κάθε επισημότητα και λαμπρότητα ο πολιούχος της πόλης Άγιος Αχίλλιος. Oh,
του κυρίου Ιερονίμου, προκειμένου σήμερα να έρθουμε εδώ να συνεργάσουμε μαζί του και μαζί σας, προσκυνητές κι εμείς της Λάρνακας και των Ιερονίμων των Λειψάνων του Πολιού και προστάτου σας Αγίου, του Αγίου Αχιλλείου. Στην εκκλησία βρέθηκαν και εκπρόσωποι τοπικών αρχών, ενώ η θηλητουργία έγινε προεξάρχοντος σεβασμιά του Μητροπολίτη Σύρου, Τίνου, Άνδρου, Κέας, Δήλου, Μήλου, Κιμικόνου, καθώς και Δωροθέου στον Ιερό Ναό του Αγίου Αχιλλείου. Ωστόσο, σε μια κίνηση με ιδιαίτερο συμβολισμό, προχώρησε η Ιερά Μητρόπολη Λαρίσης και Τυρνάβου με την έναρξη των εορταστικών εκδηλώσεων, καθώς ο αρχιερατικός Εσπερινός τελέστηκε στην Παλαιά Βασιλική του Αγίου Αχιλλείου στο φρούριο της Λάρισας. Στην κατασκευή υποδομών για τη δημιουργία παραλίων φιλικές προς τα άτομα με κινητικά προβλήματα, προχωρά ο Δήμος Κιάθου. Ο Δήμος Κιάθου, στα πλαίσια της προετοιμασίας του για την καλοκαιρινή σεζόν, αποφάσισε να προχωρήσει την εκμίσθωση εξοπλισμού για την κατασκευή υποδομών για παραλίες φιλικές προς τα άτομα με κινητικά προβλήματα. Πρόκειται για ένα έργο συνολικού προϋπολογισμού 26.000 ευρώ. Ο ανάδοχος που θα αναλάβει το έργο θα πρέπει να εγκαταστήσει στο Δήμος Κιάθου συσκευή τελευταίας τεχνολογίας προκειμένου να εξυπηρετηθούν τα άτομα με κινητικά προβλήματα. Θα πρέπει επίσης να τοποθετήσει ξύλινο βάθρο και ξύλινο διάδρομο για να εξυπηρετήσει τη μετακίνηση των ατόμων, αλλά και να τοποθετήσει ντουζιέρα πάνω στη συσκευή. Τέλος, μετά το πέρας της σεζόν, θα πρέπει να αποκαταστήσει πλήρως τον εξοπλισμό και να αφήσει την παραλία στην πρώτερη κατάσταση. Να μείνουμε στη Σκιάθο και συγκεκριμένα στην παραλία των Κουκουναριών, όπου έχει δέσει το υπεριόντ Galaxy of Happiness, προσφέροντας ένα μοναδικό θέαμα στους επισκέπτες του νησιού. Να δούμε το ρεπορτάζ της Ιωάννας Μπουροπούλου που ακολουθεί. Στην παραλία των Κουκουναριών βρέθηκε το Σαββατοκύριακο το Galaxy of Happiness. Πρόκειται για ένα υπερπολιτελές γιότ 53 μέτρων και αξίας 33 εκατομμυρίων δολαρίων, που έχει ξεχωρίσει στα Διεθνή Φεστιβάλ Θαλαμιγών. Οι τουρίστες που απολάμβαναν τον μπάνιο τους στην παραλία των Κουκουναριών, αλλά και οι επισκέπτες του Σκιάθος Παλάς, είχαν την ευκαιρία να δουν από πολύ κοντά το εντυπωσιακό γιότ που θυμίζει διαστημικό σταθμό. Να αναφέρουμε ότι είναι η πρώτη φορά που ένα μέγα γιότ, δηλαδή ένα σκάφος τέτοιας κατηγορίας, επισκέπτεται το νησί του Παπαδιαμάντη. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώνεται. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Από όλους εμάς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ.